Για τους αγρότες, κυρίες και κύριοι, τα πράγματα είναι δύσκολα, πολύ δύσκολα. Όλα αυτά τα νέα μέτρα, ο νέος τρόπος φορολόγησης, οι εισφορές, αυτό το πολύ δύσκολο, σκληρό και μικρό μεροκάματο του αγρότη, το έχουν συρρυκνώσει, το έχουν κάνει ασφικτικό. Η Αναστασία Αργυριάδου βρίσκεται με γυναίκες αγρότησες, με γυναίκες που ζουν σε όχι εύκολες συνθήκες, για να τις ακούσουμε. Αναστασία, καλησπέρα. Καλησπέρα Νίκο, είμαστε με τρίτη και τέταρτη γενιά αγρότησες στην Κουλούρα η Μαθίας. Καλλιεργούν ροδάκινα, αλλά αναγκάζονται, όπως λένε και οι ίδιες, να κάνουν και δεύτερη δουλειά, γιατί το μεροκάματο, όπως είπες και εσύ, είναι πολύ μικρό. Έτσι δεν είναι, κυρία Στεργιοπούλου? Έτσι ακριβώς είναι. Όπως και εγώ και όλες οι γυναίκες οι αγρότησες κάνουν δύο δουλειές και όχι μία. Εγώ συγκεκριμένα δουλεύω σε ένα σούπερ μάρκετ, ασχολούμαι με λογιστικά και πολλά άλλα. Να μην τα λέω συνέχεια, τα έχω πει 100 φορές. Το πρόβλημά μας δεν είναι αυτό. Το πρόβλημά μας είναι ότι δεν μπορούμε να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας. Υπάρχει ο έμφυα, υπάρχει ο ΕΦΚΑ, υπάρχει το ασφαλιστικό. Δεν παίρνουμε αποζημιώσεις. Σήμερα συγκεκριμένα πήγα, έκανα αίτηση για την βροχόπτωση. Και ρώτησε τον υπάλληλο, τι θα γίνει, πότε, γνωρίζεις, τίποτα, άγνωστο. Έχω κάνει αίτηση για χαλάζι εγώ και όλος ο κόσμος. Πότε θα έρθουν οι εκτιμήσεις, τι θα πάρουμε κάτι. Και το πιο σημαντικό είναι το εμπάρκο. Ο κύριος Καρασμάνης είχε βρει τρόπο και μας είχε μοιράσει το εμπάρκο. Τώρα δεν υπάρχει τρόπος. Τα χρήματα ξέρω ότι έχουν δοθεί. Όπως παίρνει η Ισπανία και η Ιταλία, παίρνουμε κι εμείς. Το εμπάρκο, παιδιά, πρέπει να πάρουμε ανάσα. Ξεκίνησε καινούργια καλλιεργητική περίοδος και ξεκινάμε πάλι με χρέη. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το εμπάρκο, να το εξηγήσω. Να βρείτε τρόπο, υπάρχουν τα χρήματα. Να το εξηγήσω, κυρία Στεργιοπούλου, ίσως για αυτούς που δεν το έχουν πρόχειρο. Είναι η ιστορία της Ρωσίας. Είναι τα μέτρα που έχουν επιβληθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς, δεν φταίμε όμως εμείς. Έχει πλήξει πολύ την ελληνική γεωργία και κυρίως περιοχές και καλλιέργειες στην κεντρική και στη βόρεια Ελλάδα. Και φτάσατε κάποια στιγμή να δίνετε, και ακόμα ισχύει αυτό, τα προϊόντα σας όσο. Για να μην πω για τις άλλες ιστορίες που τις ακούω πολύ τώρα τελευταία, δώ μου τη σοδειά σου και θα σου δώσω τα λεφτά όταν πουλήσω, και δεν σου λέω και πόσα θα σου δώσω. Θα το συζητήσουμε τότε. Ακριβώς. Και ένα χρόνο πίσω. Θέλετε όλα να τα λεφτά. Πω πόσο πούλησα εγώ επί τραπέζια. Με συγχωρείτε, κύριε Ευαγγελάτε, θέλετε να σας πω πόσο πούλησε επί τραπέζια? 12 λεπτά. Ξέρετε, θα πει 12 λεπτά. Εγώ για να το μαζέψω πλήρωσα εργάτη. Έβαλα τα παιδιά μου. Δούλεψα η ίδια. 12 λεπτά. Δηλαδή, λοιπάσματα, φάρμακα, ούτε στο κόστος, τίποτα, τίποτα. Εξευτελιστικές οι τιμές. Ζητάμε το εμπάρκο να πάρουμε μια ανάσα. Το εμπάρκο το δικαιούμαστε. Δεν φταίμε εμείς αν έγινε εμπάρκο από τη Ρωσία. Πρέπει να τα βγάλουμε πέρα. Πρέπει, αν σβήσουμε εμείς, σβήσανε όλοι. Πώς θα το καταλάβετε αυτό? Σβήσανε όλοι. Ο αγρότης δίνει δουλειά σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και στην Αναστασία. Εμείς δίνουμε δουλειά. Ακόμα και σε εσάς. Αν δεν υπάρχουμε εμείς, δεν θα υπάρχει τίποτα. Είναι βάση της κοινωνίας. Έχετε απόλυτο δίκιο και θα συμφωνήσω μαζί σας. Θέλω λίγο, γιατί ακριβώς είπατε πριν ότι κάνετε δύο δουλειές και ότι δουλεύετε και σε ένα σούπερ μάρκετ. Θα συμπληρώσω ότι κάνετε τρεις δουλειές. Γιατί βεβαίως φαντάζομαι ότι υπάρχει ένα σπιτικό. Και ό,τι αυτό το πράγμα κουβαλάει. Φυσικά. Και μετά από τις δύο δουλειές. Με τέσσερα παιδιά. Τέσσερα παιδιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή, δεν είναι τρεις οι δουλειές, είναι τέσσερις οι δουλειές. Αγρότησα, μάνα, στο σούπερ μάρκετ υπάλληλος και ασχολούμαι εδώ και 20 χρόνια και με λογιστικά. Γιατί το είχα πει και την προηγούμενη φορά, ο κάθε αγρότης πρέπει να είναι και λογιστής. Γιατί είναι η γραφειοκρατία για να κρατήσεις βιβλία. Αλλάζεις βιβλία. Όχι, δεν κρατάς βιβλία. Όχι, κόψε τιμολόγια. Όχι, μην κόβεις τιμολόγια. Όχι αυτό, όχι εκείνο. Πρέπει να είμαστε και λογιστές. Εγώ έτυχε να είμαι. Να το έχω σπουδάσει αυτό. Η Μυγδαλιά που δεν είναι. Και έρχεται συνέχεια και με ρωτάει τι θα κάνω με αυτό. Τι χαρτί μου ήρθε. Τι να κάνω, να πληρώσω, τι να κάνω. Δηλαδή, φανταστείτε τα όλα αυτά. Αυτή είναι η καθημερινότητά μας. Πόσο δύσκολη είναι. Μιλήστε κάθε μας μέρα τα ίδια. Μιλήστε και μας να δουλέψω, και δεν λέω, αλλά πρέπει να αμείβομαι κιόλας. Μιλήστε μας λίγο και για τα, παιδιά, για τα παιδιά και για τις συνθήκες ζωής σας. Γιατί μην ξεχάσουμε και κάτι άλλο. Ο τρόπος που ο αγρότης ζει δεν είναι ίδιος με τον τρόπο του ανθρώπου της πόλης. Γιατί ακούμε πολλές φορές ότι είναι πιο χαλαρά καμία τα πράγματα. Σχέση. Καμία σχέση. Πες για νοσοκομείο, πες για καμία να χρειαστείς οτιδήποτε, για τα σχολεία, για ό,τι. Όλα είναι πιο δύσκολα. Θέλετε να σας πω, με πήρε η Αναστασία τηλέφωνο και μου λέει που είσαι, λέω, στη Βέρεια. Την κόρη στον οδοντίατρο, τη μικρή στο ένα. Δηλαδή εμείς αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε πάντα στην πόλη. Για φανταστείτε βενζίνες, πετρέλαια, οτιδήποτε και να γίνει πρέπει να φύγουμε από το χωριό. Εμείς ήρθαμε στο χωριό για να φεύγουμε από το χωριό. Να φύγω, ναι, το δέχομαι. Αλλά πώς να πληρώσω όλα αυτά τα έξοδα? Φροντιστήρια στη Βέρεια, γιατρού στη Βέρεια, σχολεία στη Βέρεια, όλα στη Βέρεια.
Πόσο? Και τα παιδιά βοηθούν κι αυτά. Εννοείται. Εννοείται ότι βοηθούν. Ο γιος μου με τη μάσκα, είναι αλλεργικός, με τη μάσκα σας πληροφορώ, ήταν στο χωράφι το παιδί. Όλο καλοκαίρι και δεν είπε κουβέντα. Δεν πειράζει, μαμά. Δεν πειράζει, μαμά. Αυτό τον αγώνα είμαστε υποχρεωμένοι να τον δείχνουμε, να τον κάνουμε να ακούγεται. Εύχομαι πραγματικά να είστε καλά, να έχετε δύναμη και θα ξαναπώ, όχι προσχηματικά, πραγματικά. Τελευταίο. Ναι, να το πείτε. Κάτι τελευταίο. Να ξέρετε ότι ο Αγροτικός Σύλλογος Βέρειας κάνει πάρα πολύ δουλειά εδώ. Δεν θέλουν οι άνθρωποι να φαίνονται συνέχεια και να λένε ότι είναι συνδικαλιστές κτλ. Κάνουν δουλειά. Κάνουν δουλειά για όλους εμάς. Όπως επίσης και αυτό που ακούγεται τώρα ότι οι αγρότες έχουν χωριστεί. Δεν έχουν χωριστεί. Οι αγρότες έχουν τον ίδιο στόχο. Όλοι δουλεύουν για ένα πράγμα. Όλοι οι αγρότες θέλουν να επιβιώσουν. Όλοι. Είμαστε όλοι ενωμένοι και θα είμαστε όλοι στην Αγρότικα. Γιατί όμως οι αγρότες. Αναστασία, να ρωτήσω κάτι μόνο τελευταίο. Για την εικόνα εκεί, βλέπουμε μαμά, κόρη και εγγονές στο πλάνο. Η κόρη μου είναι αυτή. Είναι η κόρη και είναι διάφορες. Και εκεί οι γυναίκες από τη γειτονιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε ξανά εκεί, δεν είναι η πρώτη φορά. Το είπατε και το θυμηθήκατε. Γιατί είναι υποχρέωσή μας να είμαστε εκεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Και την Αναστασία βεβαίως.